Η διώρυγα ενώνει τον Κορινθιακό με το Σαρονικό κόλπο στη θέση του ισθμού της Κορίνθου και εξοικονομεί ένα ταξίδι 700 χιλιόμετρων γύρω από την Πελοπόννησο. Κατασκευάστηκε μεταξύ των ετών 1880 και 1893. Η κατασκευή της είναι αποτέλεσμα της αναπτυξιακής πολιτικής του τότε Πρωθυπουργού Χαρίλαου Τρικούπη, ο οποίος με την κατασκευή μεγάλων έργων υποδομής στόχευε στη δημιουργία ενός σύγχρονου και οικονομικά ανεπτυγμένου κράτους. The Corinth Canal connects the Saronic Gulf with the Corinthian Gulf at the site of the Isthmus of Corinth, and it saves a journey of 700 kilometers, 430 miles, around the Peloponnese. It was built between the years 1880 to 1893. Its construction is a result of the development policy of then Prime Minister Harilaus Trikoupis, who with the construction of large infrastructure projects aimed at creating a modern and economically developed state. Η διώρυγα έχει μήκος 6.346 μέτρα, πλάτος στην επιφάνεια της θάλασσας 24,6 μέτρα, ενώ το βάθος της είναι 8 μέτρα. Τα τυχώματα των βράχων υψώνονται 90 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, σχεδόν κατακόρυφα. Η διώρυγα διασχίζεται από μια σιδηροδρομική γραμμή, ένα δρόμο και έναν αυτοκινητόδρομο. Το 1988 εγκαταστάθηκαν δύο βυθιζόμενες γέφυρες στις δύο άκρες της διώρυγας. Στη σύγχρονη εποχή ο ρόλος της διώρυγας στην ελληνική οικονομία και ναυτιλία είναι περιορισμένος, καθώς τα περισσότερα εμπορικά πλοία δεν μπορούν να τη διασχίσουν. Η διώρυγα χρησιμοποιείται πλέον κυρίως από τουριστικά πλοία. Κάθε χρόνο τη διασχίζουν 12.000 πλοία. The canal is 6,346 meters, 20,810 feet long, 24.6 meters, 81 feet wide at sea level, and its depth is 8 meters, 26 feet. The rock walls, which rise 90 meters, 300 feet, above sea level, are at a near vertical angle. The canal is crossed by a railway line, a road, and a motorway. In 1988, two submersible bridges were installed at sea level at each end of the canal. In modern times, the role of the canal in the Greek economy and shipping is limited as most merchant ships cannot cross it. The canal is currently used mainly by tourist ships. Around 12,000 ships per year travel through the canal. Στα αρχαία χρόνια, περίπου από το 600 π.Χ. για να αποφεύγουν τα πλοία των περίπλου της Πελοποννήσου είχε κατασκευαστεί η Δίολκος, μια οδός μέσω της οποίας μεταφέρονταν μικρά πλοία. Η Δίολκος κατασκευάστηκε από τον βασιλιά της Κορίνθου Περίανδρο, έναν από τους 7 σοφούς της αρχαίας Ελλάδας. Ήταν ένας πλακόστρωτος δρόμος ντυμένος με ξύλα, επάνω στον οποίο γλιστρούσαν τα πλοία με τη βοήθεια λίπους. Τα πλοία πλήρωναν τέλη, τα οποία ήταν το πιο σημαντικό έσοδο της Κορίνθου. In ancient times, from about 600 BC, in order the ships to avoid traveling around the Peloponnese, was built a diolkos, that is a road through which small ships were transported. The diolkos was built by the king of Corinth Periander, one of the 7 wise men of ancient Greece. It was a paved road lined with wood, on which ships glided with the help of grease. The ships paid fees, which was the most important income of Corinth. Η ιδέα της διώρυγας υπήρχε ήδη από την εποχή του Περιάνδρου, από το 600 π.Χ. Ο πρώτος που προσπάθησε την υλοποίησή της ήταν ο Νέρονας, το 66 μετά Χριστό, σε σχέδια του Ιούλιου Καίσαρα και του Καλιγούλα. Μετά το θάνατο του Νέρονα, συνέχισε την προσπάθεια ο Ηρώδης ο Αττικός, ο οποίος όμως την εγκατέλειψε. The idea of the canal has existed since the time of Periander, from 600 BC. The first to try to implement it was Nero, 66 AD, in designs by Julius Caesar and Caligula. After the death of Nero, Herod Atticus continued the effort, but he abandoned it. Τη σύγχρονη εποχή ο Καποδίστριας, προβλέποντας τη σημασία που θα είχε η διώρυγα στην ανάπτυξη της Ελλάδας, ανέθεσε τη σχετική μελέτη σε ένα μηχανικό. Η δαπάνη εκτιμήθηκε σε 40 εκατομμύρια χρυσά φράγκα, υπέρογο για τότε ποσό, και η προσπάθεια εγκαταλείφθηκε. Το 1869 που έγινε η διώρυγα του Σουέζ, η κυβέρνηση Ζαΐμι ψήφισε νόμο για την κατασκευή διώρυγας στον ισθμό της Κορίνθου και την εκμετάλλευση του έργου. In modern times, Capodistrias, anticipating the importance of the canal in the development of Greece, assigned the relevant study to an engineer. The cost was estimated at 40 million gold francs, a huge amount at the time, and the effort was abandoned.
In 1869, when the Suez Canal was built, the Zaymi government passed a law for the construction of a canal in the Isthmus of Corinth and the operation of the project. Η μελέτη του έργου έγινε από τον Ούγγρο στρατηγό Ιστβάντουρ, ο οποίος ίδρυσε τη Διεθνή Εταιρεία της Θαλάσσιας Διώρυγας της Κορίνθου. Οι εργασίες για τη Διώρυγα εγκαινιάστηκαν στις 23 Απριλίου του 1882, παρουσία του βασιλιά Γεωργίου του Πρώτου. Λόγω έλλειψης κεφαλαίων το έργο ολοκληρώθηκε από εταιρεία του Ανδρέα Συγκρού το 1893. The study of the project was done by the Hungarian generalist Ventur, who founded the international company of the Corinth Sea Canal. Work on the canal was inaugurated on April 23, 1882, in the presence of King George I. Due to lack of funds, the project was completed by a company of Andreas Singros in 1893. Στη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, κατά την αποχώρησή τους οι Γερμανοί το πρώτο δεκαήμερο του Οκτωβρίου 1944, ανατείναξαν τη σιδηροδρομική και την οδική γέφυρα, έριξαν βαγόνια τρένου σε ένα σημείο της Διώρυγας για να τη φράξουν και πυροδότησαν εκρήξεις στο βυθό του προλιμένα. Το 1947 η Σχολή Μηχανικού του Στρατού ανέλαβε την ανακατασκευή της οδικής γέφυρας. Η Διώρυγα έκλεισε λόγω κατολίσθησης στις 15 Ιανουαρίου 2021 και παραμένει κλειστή έκτοτε. At the end of World War II, when the Germans withdrew in the first 10 days of October 1944, they blew up the railway and road bridge, threw train carriages at a point in the canal to block it, and detonated explosions on the seabed. In 1947, the Army School of Engineering undertook the reconstruction of the road bridge. The canal was closed due to a landslide on January 15, 2021, and has remained closed since then.